Λοιπόν, καλησπέρα για ακόμα μια φορά στο κανάλι μου. Σήμερα έχουμε ένα Jumbo haul και ένα mini little haul. Γι' αυτό πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε με το little. Πρώτα, δεν πήρα κάτι σπουδαίο. Πρώτα η μαμά πήρε αυτά εδώ τα χαρτιά. Μετά πήρα αυτά εδώ, άμα τα βρείτε στο Lidl να τα πάρετε. Είναι το καλύτερο πράγμα που έχει το Lidl ever. Αυτά εδώ. Αυτά εδώ. Ειδικά αυτό. Ή και αυτό που είναι για άρωμα χώρου, που είναι με sticks. Να το πάρετε άμα το βρείτε. Εμείς πήραμε πολλά γιατί δεν τα φέρνει συχνά. Νομίζω γράφει limited edition. Δεν γράφει limited edition. Ναι. Και ειδικά αυτό μυρίζει τέλεια. Αυτό εδώ. Πήραμε 3 από αυτό. 1, 2, 3. Και είναι πολύ φθηνά. Κάνουν 1,70. Και επίσης πήραμε αυτό εδώ το Ibiza που είναι καινούριο. Το μοβ δεν μυρίζει, μην το πάρετε. Και αυτό. Να τα πάρετε, είναι πολύ οικονομικό και καλά. Και έπεσαν. Και συνεχίζουμε στο Jumbo. Είναι ένα καλό haul, πιστεύω. Πήρα αυτά εδώ. Αυτά εδώ που είναι για popcorn. Ναι. Είναι μια κανονική ποσότητα πάνω κάτω. Έτσι χρειαζόμαστε. Η μαμά μου πήρε αυτά εδώ τα κλασικά. Αυτά εδώ. Αυτά εδώ. Μετά πήρε μία παγωκίση, δεν ξέρω τι θέλει να την κάνει. Μία βούρτσα για... είναι τέλειο από το έδρο και για ξεμπέρδεμα το μαλλιό που είναι... Γεια σας παιδιά! Εγώ πήρα αυτήν εδώ τη θήκη γυαλιών. Με το glitter. Πήρα αυτό εδώ το spray που είναι να βάλεις glitter στα μαλλιά ή για μαλλιά. Δηλαδή glitter μαλλιών. Αυτό εδώ. Και λέει έχει και βιταμίνη B. Αν πέσει στο μαλλιά μου θα το δείτε. Μετά πήρε η μάμα μου αυτές εδώ τις χαρτοπετσέτες, τις καλοκαιρινές. Πήρα αυτά εδώ που είναι πάρα πολύ καλά. Εγώ τα θέλω. Τα έχω στο νεσεσέρ μου για ώρα ανάγκης. Δηλαδή άμα φύγει λίγο το eyeliner και γενικά. Για emergency είναι πολύ καλά αυτό. Εδώ κάτι τσιμπιδάκια. Εδώ και Pop Demon Hunters. Αυτοκόλλητα. Εδώ αυτό εδώ που είναι πάρα πολύ γλυκό. Με unicorn. Και έχει και κούπα. Και ένα μικρό πιατάκι. Είναι κάπως έτσι. Και θα σας δείξω ένα project που θέλω να κάνω. Να το δείξουμε. Ή όχι. Ναι. Να το δείξουμε στο βίντεο ή σε άλλο βίντεο. Να το δείξουμε στο βίντεο ή σε άλλο βίντεο λες. Δεν είναι μεγάλο αυτό που θα κάνεις έτσι κι αλλιώς.
Ναι, δεν ξέρω, και να είναι ένα δικό του βίντεο, solo, Ναι. αυτό το. Έχω πάρει αυτήν εδώ την γυάλα, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Είναι αυτή εδώ. Και μέσα θα βάλω αυτά εδώ, τα πολύχρωμα, πώς λέγεται, άμμος πέτρες λέγα. Τα πετραδάκια τα πολύχρωμα. Και θα βάλω και αυτήν εδώ την τσούχτρα μαζί με μια άλλη τσούχτρα που είχα πάρει. Και φωσφορίσω σκοτάδι λέει. Αυτά εδώ. Και θα κάνω ένα τεχνητό ενιδρίο. Ναι, νομίζω σε άλλο βίντεο θα το κάνουμε αυτό. Είναι ένα solo βίντεο, να σας πω και κάποια πράγματα γενικά. Και αυτό. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω σας άρεσε. Κάντε ένα like, μια εγγραφή και γεια σας!